Μαξ. Κοίτα. Κοίτα. Εσύ δεν πας εκεί. Βλέπεις τον τοίχο αυτό, βλέπεις τον τοίχο πάνω με τις πέτρες. Πάμε. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι που πάμε. Το δεύτερο είναι εδώ, στον κορμό. Κοίτα. Μη παίρνεις πολύ. Κόψε! Αυτό θα πάμε. Άστο τώρα, εντάξει. Αυτός. Γέλα. Μίτσος. Αλλά είδες, πού πάει το σημείο. Ωραία, μπράβο ρε Μητσό, ωραίος. Έλα ο Ετουράς. Τα φρένα. Παρταλιός. Ωραίος, δεν πειράζει, ωραίος. Το δύσκολο το κατέβηκες. Το τσιμεντένιο. Σε φοβήθηκα που θες γρήγορα για τις ρίζες. Όχι ρε, οι ρίζες μαλάκα με αυτό πάνε... Και εγώ πήγα γρήγορα στην αρχή, τα είδα. Εκεί άμα είναι βρεγμένο στην αρχή, αυτό φοβάμαι. Να το ξέρω πρώτη φορά. Γιατί δεν φρενάρει, ναι. Άλλη φορά. Εντάξει, το πλανάκο, τελειώνει.